Ερεσιμολογιότατε εκπρόσωπε του Σεβαστούνου και του Μητροπολίτη μας, κύριε Δήμαρχε, κύριε πρώην Δήμαρχε, κύριε Σπυρέ, κυρία Αντιπρόεδρε του Πνευματικού Κέντρου Δήμου Λευκάδας, κύριε Πρόεδρε της Εταιρείας Λευκαδικών Μελετών, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι. Με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζουμε για δεύτερη μέρα στον κήπο της Δημόσιας Βιβλιοθήκης για το 15ο Ελληνοϊβυροαμερικάνικο Φεστιβάλ και τους εκλεκτούς προσκεκλημένους που θα μας δώσουν τη χαρά να γνωρίσουμε από κοντά την ισπανόφωνη λογοτεχνία καθώς και την ψυχή του λατινοαμερικάνικου πολιτισμού. Στις 19 χώρες της Αμερικάνικης Υπήρου που δημιουργήθηκαν από την Ισπανική αποχώρηση, η λογοτεχνία στέκει καλά στα πόδια της. Αυτό το κομμάτι του πλανήτη αποκτά δική του φωνή που ακούγεται όλο και πιο ξεκάθαρα από εκεί προς τον δυτικό μας κόσμο. Αυτό είναι ένα απόσπασμα από την εισαγωγή του Φίλιππου Δρακονταϊδή στην ανθολογία «Πεζογράφοι της Λατινικής Αμερικής» που κυκλοφόρησε το 1982. Ο Πέτρος Χάρης γράφει στη Νέα Εστία με θέμα «Ισπανία στην ελληνική λογοτεχνία». Ήταν ευκαιρία να γνωρίσουμε τη μαγική ποικιλομορφία του ισπανικού, πορτογαλικού και λατινοαμερικάνικου πολιτισμού, εστιασμένο στη λογοτεχνία που κατέχει εξέχουσα θέση στην ελληνική εκδοτική παραγωγή, με μεγάλη αναγνωσιμότητα από το ελληνικό κοινό, με συγγραφείς όπως ο νομπελίστας Γκαμπριέλ Γκαρσία Μαρκές, πατριάρχης του λατινοαμερικάνικου μαγικού ρεαλισμού, ο Φερνάντο Πεσόα, ο Χόρχε Λουί Μπόρχες, ο Μιχαήλ Έντε, ο Εδουάρδο Καλεάνο και πολλοί άλλοι. Στον κατάλογο των 100 καλύτερων βιβλίων όλων των εποχών, το 2002 της νορβηγικής λέσχης βιβλίου απονεμήθηκε στο Δον Κιχώτη η διάκριση του καλύτερου λογοτεχνικού έργου που γράφτηκε ποτέ. Οι χώρες της Ιβηρικής και της Λατινικής Αμερικής είναι αγαπητές στην Ελλάδα, αλλά οι γνώσεις που είχαμε για αυτές ήταν αποσπασματικές. Λέξεις γνωστές όπως φλαμέγκο, τεκίλα, μποσανόβα, ταγκό, σαραμάγκου, νερούντα, λόρκα είναι ονόματα πασίγνωστα. Το ευρύ όμως κοινό μέχρι πρόσφατα δεν είχε ένα κοινό πλαίσιο αναφοράς ικανό να συνδέσει όλες τις εκφάνσεις του μεγάλου ιβυροαμερικανικού πολιτισμού. Το φεστιβάλ Λογοτεχνία εν Αθήνες, που γεννήθηκε το 2008, διοργανώνεται για 15η χρονιά με σκοπό την προώθηση του διαπολιτισμικού διαλόγου μεταξύ των χωρών της Ιβηρικής Χερσονήσου και της Λατινικής Αμερικής αφενός και της Ελλάδας αφετέρου, με επίτιμο πρόεδρο πλέον τον Έλληνα συγγραφέα Πέτρο Μάρκαρη. Κάθε χρόνο προσκαλούνται καταξιωμένοι αλλά και πρωτοεμφανιζόμενοι συγγραφείς από τη Λατινική Αμερική, Ισπανία και Πορτογαλία, προκειμένου να συμμετάσχουν και να συνδιαλλαγούν με τους ομολόγους τους από την Ελλάδα. Πόλεις εκτός της Αθήνας και η Λευκάδα σε αυτό πρωτοστάτησε εφόσον και χρόνια με συνδιοργάνωση του πνευματικού μας κέντρου ήταν η μόνη που το φιλοξενούσε. Αγκαλιάζουν λοιπόν θερμά το φεστιβάλ Λέα. Δίνεται έτσι η δυνατότητα στους πολίτες να παρακολουθήσουν ένα ποιοτικό φεστιβάλ με μεσογειακό χρώμα, γέφυρα ανάμεσα στους πολιτισμούς μας. Και είναι μοναδική ευτυχή συγκυρία και προνόμιο να μπορούμε να γνωρίζουμε με φυσική παρουσία διακεκριμένες προσωπικότητες του πνεύματος και των τεχνών. Επικεντρωμένος στη λογοτεχνία, την ιστορία, το χορό, τη μουσική κλπ. Από χώρες όπου ομιλούνται τα ισπανικά και τα πορτογαλικά, φέρνει κοντά τους Έλληνες με 500 εκατομμύρια ισπανόφωνους. Η διδασκαλία της ελληνικής γλώσσας και της διάδοσης του αρχαίου και του νεότερου ελληνικού πολιτισμού συνεχίζεται μέχρι σήμερα σε χώρες και λαούς καλλιεργημένους και πρόθυμους δέκτες με αντίστοιχη επιρροή της Λατινικής Αμερικής στην ελληνική λογοτεχνία. Έλληνες συγγραφείς όπως Καβάφης, Σεφέρης και άλλοι έχουν μεταφραστεί στα ισπανικά και πορτογαλικά. Μέσω του Συνδέσμου Φιλολόγων γνωρίσαμε στη Λευκάδα τον Ισπανό ελληνιστή Πέντρο Ολάγια, που τα έργα του μελετούν και προβάλλουν τον ελληνικό πολιτισμό.
¿Cómo se dirige? Ο φιλοξενούμενος μας συγγραφέας Σέρχιο Ραμίρες έχει κερδίσει το βραβείο Cervantes το 2017, το βραβείο μυθιστορήματος Αλφαγουάρα και το βραβείο μυθιστορήματος της Λατινικής Αμερικής Χωσέ Μαρία Αλφρέντας. Έχει γράψει το μυθιστόρημα Καστίλιο Τιβίνο, Θεία Τιμωρία και το Μαργαρίτα. Το Μαργαρίτα είναι ωραία η θάλασσα. Στα ελληνικά κυκλοφορεί το βιβλίο «Ο Τογκολέλε δεν ήξερε να χορεύει» από τις εκδόσεις Ίκαρος σε μετάφραση Μαρίας Παλαιολόγου. Το έργο του φιλοξενούμενου μας πιστεύουμε θα φωτιστεί περισσότερο από τους διαλόγους του συγγραφέα με τους Παναγιώτη Σκληρό, πρώην Δήμαρχο Λευκάδας, Ναταλία Κατηφόρη, θεατρολόγο και σύμβουλο επικοινωνίας και Ρομπέρτο Γαλάνη, οικονομολόγο, ενώ στη ερμηνεία θα είναι η Ελεονόρα. Αξίζει να γίνει μια πολύ σύντομη αναφορά γνωριμίας στη μακρινή μας Νικαράγουα, στις ακτές της οποίας ανακαλύφθηκε αρχαίος πολιτισμός άγνωστος μέχρι σήμερα, που χρονολογείται πριν από τον πολιτισμό των Μάγιας. Η Νικαράγουα, στην πολιτιστική της ταυτότητα, ενσωματώνει δύο συνιστώσεις: την κληρονομιά των αυτοχθόνων Ινδιάνων και την ιδιοσυγκρασία των Ευρωπαίων, κυρίως των Ισπανών. Σε ό,τι αφορά τη λογοτεχνία, ο μοντερνισμός ήταν ένα καλλιτεχνικό και πολιτιστικό κίνημα μεταξύ 1880 και 1920 περίπου, που ουσιαστικά ένα ποιητικό ρεύμα. Χαρακτηρίζεται από ανανεωμένη γλώσσα και επιστροφή στον κλασικισμό με κυρίαρχη την αισθητική. Είχε μεγάλη όθηση στη Λατινική Αμερική και την Ισπανία. Γι' αυτό το λόγο, ο λογοτεχνικός μοντερνισμός είναι ένα κίνημα που ουσιαστικά γράφτηκε στα ισπανικά. Γεννήθηκε στην Νικαράγουα και ο ανώτατος εκπρόσωπός του είναι ο Ρομπέν Ντάριο, ο οποίος υπηρέτησε ως βιβλιοθηκονόμος στην Εθνική του Βιβλιοθήκη, για να μιλήσω και σαν συνάδελφο, που ιδρύθηκε το 1880 και σε αναγνώριση του έργου του μετονομάστηκε η βιβλιοθήκη. Ευχαριστούμε θερμά όλους τους συμμετέχοντες, όλους σας που είστε εδώ, το Πνευματικό Κέντρο, τα μέλη της Λέσχης Ανάγνωσης της βιβλιοθήκης μας, που πάντα διαβάζουν ενεργά και συμμετέχουν ενεργά στις παρουσιάσεις μας, καθώς και όλους τους συναδέλφους μου που βοηθήσαν στην προετοιμασία της εκδήλωσης. Σας καλωσορίζουμε όλους και σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, τώρα θα μιλήσω πρώτα ισπανικά για να το ακούσει και να το καταλάβει ο συγγραφέας μας και μετά θα το εξηγήσω. Muy buenas tardes. Antes que nada, quisiera agradecer en nombre del Festival LEA y de su directora Adriana Martínez, de sus coorganizadores, el Instituto Cervantes y la Escuela de Lenguas y Culturas Iberoamericanas Abanico, a las personas e instituciones de esta isla que han hecho posible, junto con el festival, que dos personalidades tan importantes de las letras hispanas se presenten en esta bella isla. Ayer la poeta española Aurora Luque y hoy el escritor Sergio Ramírez, a quien tenemos aquí. Así pues, agradezco atentamente al Pater Arvanitis de la Iglesia Ortodoxa, al alcalde de Lefkada, el señor Harald Boscalos, al Centro Cultural de la Alcaldía de Lefkada, en la persona de su vicepresidenta Jara Saiti, a la Biblioteca Pública de Lefkada y a su directora, la señora María Russo, al Club de Lectura de la Biblioteca Pública de Lefkada, a Joana Filipa, muy importante, y al público presente. También quisiera agradecer aquí a los presentes en el panel, al exalcalde de Lefkada, Panos Skliros, a Natalia Catifori, Natalia. Sí, sí. Y a Roberto Galanis, y a nuestro querido
escritor Sergio Ramírez. Estamos ante un personaje histórico, un escritor, un intelectual y un político en una persona. Sobre su trayectoria literaria, pero también política, hablaremos con él a continuación. Démosle pues la bienvenida. Aquí va el aplauso. Τώρα και προχωρούμε. Στα ελληνικά, καλησπέρα σας. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω στο όνομα του Φεστιβάλ Λέα, της διευθύντριάς του, Αδριάννα Μαρτίνες, των διοργανωτών του, το Ινστιτούτο Θερβάντες και της Σχολής Γλωσσών και Πολιτισμών της Ιβηρικής και της Λατινικής Αμερικής Αβανίκο, τους ανθρώπους, τώρα, τους ανθρώπους, No está funcionando el micrófono. no No está hay funcionando. sonido. Τώρα, Ναι. Ναι. τώρα δεν έχει, τώρα. Μιλήστε χωρίς μικρόφωνο σας ακούω. Λοιπόν, ναι, έχω μια φωνή που... Κάνει μια μικρή αλλαγή. Εντάξει. Έλεγα, τους ανθρώπους... Ναι, δεν πειράζει, θα συνεχίσω. Τους ανθρώπους και τους θεσμούς του νησιού που μαζί με το Φεστιβάλ Λέα κάνατε εφικτό δύο τόσο σημαντικές προσωπικότητες της Ισπανικής Γραμματείας να βρίσκονται στο πανέμορφο νησί σας. Χθες η ποιήτρια Αουρόρα Λούκε και σήμερα ο συγγραφέας Σέρχιο Ραμίρες. Τις ευχαριστίες νομίζω ότι τις καταλάβαμε. Ναι. Οπότε απλώς ήθελα να πω ότι σήμερα βρισκόμαστε ενώπιον μιας ιστορικής προσωπικότητας, ενός συγγραφέα, ενός διανοούμενου και ενός πολιτικού. Όλα αυτά σε ένα μόνο πρόσωπο. Ας τον καλωσορίσουμε. Σεβαστέ Πατέρα, κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, νομίζω μιλώ και εκ μέρους των συνομιλητών μου, ευχαριστώντας πολύ το Πνευματικό Κέντρο του Δήμου Λευκάδας, την κυρία Σαΐτη, την κυρία Ιωάννα Φίλιππα για την πρόσκληση να συμμετάσχουμε στη σημερινή εκδήλωση και σας ευχαριστούμε πολύ και για τη δική σας παρουσία. Ελπίζω σήμερα μαζί με τους εκλεκτούς συνομιλητές μου να μπορέσουμε να ξεδιπλώσουμε τη συναρπαστική ζωή. Momentito, Ναι. dice que espera que junto con sus compañeros puedan hablar de la emocionante vida, ¿sí? Και πτυχές από το έργο του εξαίρετου δημοκράτη, πολίτη και συγγραφέα Σέρχιο Ραμίρες. Sí, y partes de la vida del excepcional escritor y amigo Sergio Ramírez. Θα σας πω κάποια βιογραφικά στοιχεία σύντομα, προκειμένου να αρχίσουμε να δημιουργούμε ένα πλαίσιο για την κουβέντα μας. Sí, empieza explicando unos datos biográficos que aquí tengo. Ο Σέρχιο Ραμίρες γεννήθηκε το 1942 στην Νικαράγουα. Σπούδασε νομική, πήρε το πτυχίο της νομικής, εξέδωσε το πρώτο του βιβλίο το 1963. Το 1964 παντρεύτηκε με τη γυναίκα του και μετανάστευσε στην Κώστα Ρίκα, όπου έμεινε μέχρι το 1973. Τα επόμενα 2 έτη διέμειναν στο Βερολίνο και κατόπιν επέστρεψαν στην Κώστα Ρίκα πάλι έως το 1977. Έλαβε ενεργά μέρος στην αντίσταση εναντίον του δικτάτορα Σομόσα και μετά το θρίαμβο της Επανάστασης των Σαντινίστας και την άνοδό του στην εξουσία και αφού θύτευσε σε διάφορες θέσεις, εξελέγει το 1984 αντιπρόεδρος της χώρας, δίπλα στον Ντανιέλ Ορτέγα. Έγραψε πάμπολα
Έγραψε σε πάμπολα περιοδικά και εφημερίδες του ισπανόφωνου κόσμου, εξέδωσε μυθιστορήματα και εκδίδει διηγήματα, δοκίμια, ενώ το 1999 κυκλοφορεί το αυτοβιογραφικό και πολύ ενδιαφέρον «Αντιός Μουτσάτσος». Δημοκράτης και μεταρρυθμιστής, έγινε σύντομα ανεπιθύμητος στο κόμμα του. Του έχει απονεμηθεί το βραβείο Cervantes, το οποίο είναι το Νόμπελ της ισπανόφωνης λογοτεχνίας, και του έχουν απονεμηθεί και πολλά άλλα βραβεία και διακρίσεις. Το 2021 κατηγορείται για ξέπλυμα χρήματος και υποκίνηση μίσους και εκδίδεται ένταλμα για τη σύλληψή του. Καταφέρνει όμως να φτάσει στην Ισπανία, όπου ζει μέχρι και σήμερα με ισπανική υπηκότητα εξόριστος. Από αυτή τη συναρπαστική ζωή, της οποίας μόνο πτυχές αναφέραμε εδώ, θα ήθελα να απευθυνθώ στο συγγραφέα για να ξεχωρίσει δύο στιγμές τις οποίες θα ήθελε να μοιραστεί μαζί μας. Dice que de esta emocionante vida que mencionamos solo en líneas generales, quisiera saber dos sucesos que quisiera compartir con el público. Bueno, muchísimas gracias. Muchas gracias por su presencia, muchas gracias, señor alcalde, por su presencia, reverendo Pater, muchas gracias también por su presencia, a todos ustedes, los que me acompañan en la mesa. Es difícil escoger en una vida tan larga dos acontecimientos importantes. Είναι δύσκολο να διαλέξεις σε μια τόσο μακριά ζωή δύο γεγονότα πολύ σημαντικά. Quizá hablaría de la primera vez que yo fui a vivir al exilio. Ίσως να μιλήσω για την πρώτη φορά που αναγκάστηκα να είμαι εξόριστος. Bajo la dictadura de Somoza. Κάτω από την δικτατορία του Σομόσα. Y cuando fui procesado judicialmente por órdenes de Somoza. Και όταν δικάστηκα από τον Σομόσα. Y el segundo acontecimiento es cuando muchos años después. Και το δεύτερο γεγονός είναι όταν πολλά χρόνια μετά. De nuevo me hallo en el exilio. Πάλι βρίσκομαι εξορία. Bajo otra dictadura. Κάτω από άλλη δικτατορία. Que quizás no esperábamos en Nicaragua. Που ίσως να μην περιμέναμε στην Νικαράγουα. Porque la revolución en la que muchos participamos. Γιατί η επανάσταση στην οποία πολλοί συμμετείχαμε. Con la esperanza de libertad, de democracia. Με την ελπίδα ελευθερίας και δημοκρατίας. Se convirtió en otra dictadura. Μετατράπηκε σε μια ακόμη δικτατορία. Entonces yo quizá pudiera medir de alguna manera mi vida alrededor de estos dos acontecimientos. Ίσως γι' αυτό θα μπορούσα να μετρήσω τη ζωή μου γύρω σε αυτά τα δύο συμβάντα. Solo que Somoza me envió al exilio. Μόνο που ο Σομόσα με έστειλε εξορία. Y Ortega me quitó la nacionalidad nicaragüense, además. Και ο Ορτέγα επιπλέον μου αφαίρεσε την εθνικότητα, την υπηκότητα, την Νικαραγουανή. Y me sometió a la condición más triste que alguien puede vivir, que es la de ser apátrida. Και με υποχρέωσε να γίνω απάτριδα. Άντρης. Απάτρις. Να κάνω άλλη μια ερώτηση και μετά να μιλήσει ο Ροβέρτος για το... Ναι. Και πριν περάσουμε στο βιβλίο και στην τοποθέτηση του Ροβέρτου Γαλάνη και για να έχουμε όλο το πλαίσιο, να μιλήσουμε λίγο και για την Νικαράγουα. Είναι μια χώρα που έχουμε αγαπήσει πολύ και για την οποία δεν μαθαίνουμε πολλά τελευταία. Dice, antes de pasar al libro para tener todo el contexto, podemos hablar un poco de Nicaragua. Es un país del que nos gusta, pero del que no tenemos noticias.
Bueno, Nicaragua es un país muy lejano de Grecia, ¿no? Είναι μια χώρα πάρα πολύ μακρινή από την Ελλάδα. No estoy descubriendo nada nuevo, ¿no? Δεν αποκαλύπτω τίποτα καινούριο. Curioso, Nicaragua es un poquito más pequeño que Grecia en superficie. Nicaragua είναι λίγο μικρότερη σε εύρος από την Ελλάδα. Y también menor en el número de habitantes. Και μικρότερη σε πληθυσμό. Es apenas un país de 6 millones de habitantes. Είναι μια χώρα 6 εκατομμυρίων ανθρώπων. Pero en los últimos 2 años Τα τελευταία 2 χρόνια han tenido que salir del país πριν φύγω από την χώρα cerca de 800.000 personas. Σχεδόν αναγκάστηκαν να φύγουν κοντά στα 800.000 άνθρωποι. 800.000. Sí, es decir, cerca del 10% de la población. Σχεδόν το 10% του πληθυσμού. Esto nos puede dar una medida de la tragedia, ¿no?, que vive el país. Έτσι μπορούμε να καταλάβουμε το μέτρο της τραγωδίας που ζει η χώρα. Este país vivió muchos años bajo la ocupación extranjera. Αυτή η χώρα έζησε κάτω από την κατοχή των ξένων. Nicaragua también vivió bajo la ocupación extranjera. Δηλαδή αυτή η χώρα και η Ελλάδα και η Νικαράγουα επίσης. No tantos años, pero vivió bajo la ocupación extranjera. Όχι τόσα χρόνια, αλλά έζησε κάτω από την ξένη κατοχή. Es un país que casi nunca a lo largo de su historia ha conocido la democracia. Είναι μια χώρα που σχεδόν δεν έχει ζήσει κατά τη διάρκεια της ζωής του την δημοκρατία. Σχεδόν. Solo en periodos muy cortos. Μόνο σε πολύ μικρές περιόδους. Entonces, la regla han sido las dictaduras. Ο κανόνας έχει υπάρξει μόνο οι δικτατορίες. Bueno, yo creo que... Καλησπέρα και από μένα. Buenas tardes. Bienvenido a la Escala. Gracias. Καλώς ήρθατε. Εγώ θα μιλήσω λίγο για το βιβλίο και θα επεκταθούμε συνέχεια με τη βοήθεια του πρώην Δημάρχου στην πολιτική κουβέντα. Voy a hablar del libro y luego me voy a extender hacia la parte política para hacer una charla política. Δεν θα σταθώ στην πολύ ενδιαφέρουσα πλοκή της ιστορίας που μας διηγεί το συγγραφέας. No me voy a detener en la trama de la historia que nos cuenta el escritor. Δεν θα σταθώ ούτε στις όλο ζωντάνια περιγραφές των συνταρακτικών γεγονότων της... Yo produzco todo lo que sea necesario. Sí, no te preocupes. ¿Perdón? ¿Sí? Δεν θα σταθώ ούτε στις όλο ζωντάνια, στις ζωντανές περιγραφές Tampoco en las descripciones vivas των συνταρακτικών γεγονότων της βίαιης καταστολής των ξεσηκωμένων Νικαραγουανών. De la represión hecha a los habitantes de Nicaragua. Κυρίως φοιτητών, έτσι. Sobre todo estudiantes. Πρόκειται για ένα σημείο του βιβλίου το οποίο διαβάζεται με κομμένη την ανάσα. Es una parte del libro que se lee sin aliento. Θα ήθελα να σταθώ λίγο στους χαρακτήρες όμως, τα πρόσωπα που συνθέτουν το μυθιστόρημα. Quiero detenerme en los personajes, en las personas los personajes de la novela. Sí. Σε κάθε κεφάλαιο έχουμε την είσοδο νέων χαρακτήρων. En cada capítulo hay nuevos personajes. Που παίζουν φυσικά το ρόλο τους στην πλοκή της υπόθεσης. Que juegan su papel en la trama.
η παρουσίασή τους su presentación συμπληρώνεται με περίτεχνη χρήση αναδρομών στο παρελθόν. esto es más difícil. Su presentación se combina con sucesos del pasado, de su pasado, sí. Ώστε να μπορούμε να δικαιολογούμε και να βλέπουμε πώς συμβάλλουν, πώς συμμετέχουν αυτά τα πρόσωπα στην ανάπτυξη της ιστορίας. Sí, para poder entender cómo funcionan dentro de la trama. Πεδρών, Κοντή, Μπάχα, Sí, sí. Ράμπο, Λόρδος Ντίξον, Σοράιβα, Φαμπιόλα, Νάνος Μανσάνο, Μπομπ Σφουγγαράκης, Πατέρας Πάντσο, Δόνια Σοφία, εξωτικά ονόματα. Nombres exóticos. Για εμάς. Para nosotros. Πολλά από αυτά παρατσούκια. Muchos de ellos apodos. Να υποθέσουμε ότι πρόκειται για μια χαρτογράφηση της κοινωνίας της Νικαράγουα. ¿Puedo suponer que es la cartografía de Nicaragua? Θα μας το πει αυτό ο ίδιος ο συγγραφέας στη συνέχεια. Εγώ πάντως έτσι το κατάλαβα. Yo así lo entendí. Κατά τη γνώμη μου αυτή είναι το σημαντικότερο σημείο, το σημαντικότερο στοιχείο του βιβλίου. Para mí es el elemento más importante del libro. Η ιδεολογία τους, Su ideología, οι φιλοδοξίες τους, sus ambiciones, οι αποφάσεις τους, sus decisiones, η ηθική τους, su moral, ο τρόπος που αντιλαμβάνονται τη ζωή γύρω la τους, manera en que entienden la vida, οδηγούν σε πράξεις, conducen acciones, σε συμπεριφορές a conductas, που τελικά όλες μαζί συνολικά δημιουργούν την ιστορία, la historia, όχι απλά του βιβλίου, no solo αλλά del libro, μιας ολόκληρης χώρας. sino de todo el país. Θα ξεχωρίσω Voy a τρεις. hablar de tres Ο Τογκολέλε, Tongolele, ένας φιλόδοξος, un ambicioso, αδίστακτος, ¿cómo se dice? No tiene Moral. σύμμορα, sin moral, sí, αριβίστας. revista. Δεν θα περιμέναμε ίσως κάτι λιγότερο από έναν αρχηγό μυστικών υπηρεσιών. No esperaríamos menos de un director de servicio secreto. Μήπως είναι και η εικόνα του αγαπημένου του ηγέτη, ¿No será acaso la imagen del caudillo, del líder De su querido, líder de su preferido. líder preferido? Sí, no de su líder, de Τογκολέλε. sí, de Tongolele. Ο πατέρας Πάντσο και ο Μονσινιόρ Ορτής, Sí. οι οποίοι αντιστέκονται με τον τρόπο τους στο Ellos καθεστώς, se resisten al régimen, βοηθούν σαν γνήσιοι χριστιανοί ayudan como buenos cristianos. όσους τους χρειάζονται. Η Καθολική Εκκλησία της χώρας, εξάλλου, κατηγορήθηκε ότι υποκίνησε και υπέθαλψε τους πραξικοπηματίες εντός εισαγωγικών του 2018. Que la Iglesia Católica movió todos los hilos para lo del 2018. Και τέλος, αυτό που είναι συνταρακτικό είναι η εμφάνιση των παραστρατιωτικών, Es lo de los paramilitares. οι οποίοι χωρίς δισταγμό πυροβολούν Que sin escrúpulos. εναντίον συμπολιτών τους Disparan sin escrúpulos στον 21ο αιώνα και από ό,τι διαβάζουμε και στο βιβλίο, όχι μόνο. Κάνουν και άλλες βίες εγκληματικές πράξεις. También hacen otras cosas violentas, otras acciones violentas. Αυτά είχα να πω για το βιβλίο. Είναι πραγματικά συνταρακτικό. Es muy impresionante el libro. Πρέπει να το διαβάσετε όλοι, πραγματικά. Tienen que leerlo todos. Ευχαριστώ πολύ. Μια στιγμή. Να ρωτήσουμε εδώ, παίρνοντας το λόγο από τον Ροβέρτο και την ωραία παρουσίαση του μυθιστορήματος που έκανε,
ποια είναι, το έθιξε το θέμα ο Ροβέρτος, αλλά θα θέλαμε να ακούσουμε την άποψη του συγγραφέα. Τη θέση του βασικά. Ποια είναι η ανθρωπογεωγραφία και τα κοινωνικά δίκτυα της σημερινής Νικαράγουας, βλέποντας τα... La geografía humana de la Nicaragua actual. Και πού σας βρίσκουμε εσάς στο μυθιστόρημα? ¿Y dónde se encuentra el escritor dentro de esta historia? Pues, creo que una novela es como un espejo que se pone frente a la sociedad. Ένα μυθιστόρημα είναι σαν ένας καθρέφτης που βάζουμε μπροστά στην κοινωνία. Entonces, en ese espejo, los personajes reales Σε αυτόν τον καθρέφτη, τα πρόσωπα, τα πραγματικά, se reflejan como personajes imaginarios. Αντικατοπτρίζονται σαν φανταστικά πρόσωπα. Pero uno a través de una novela puede conocer una sociedad. Αλλά μπορεί κανείς να καταλάβει μέσω του μυθιστορήματος μια κοινωνία. Quizá mejor que por medio de un libro de historia. Και ίσως καλύτερα έτσι παρά μέσω ενός βιβλίου ιστορίας. Porque la novela lo que presenta son personajes. Γιατί το μυθιστόρημα μας δείχνει πρόσωπα. Que son arquetipos de la που sociedad. Είναι αρχέτυποι της κοινωνίας. Entonces los personajes que están en la novela todos pertenecen a la vida real. Οπότε τα πρόσωπα του μυθιστορήματος όλα είναι της πραγματικής ζωής. Solo que reflejados en el espejo de la novela. Μόνο που είναι αντικατοπτρίζονται στον καθρέφτη του μυθιστορήματος. En mi novela hay, por ejemplo, dos obispos imaginarios. Στο μυθιστόρημά μου υπάρχουν δύο επισκόποι φανταστικοί, όχι πραγματικοί. Pero que son tomados de la vida real. Που τους έχουμε πάρει από την πραγματική ζωή. Uno de ellos está exiliado en Miami. Ο ένας έχει εξοριστεί στο Μαϊάμι. El otro está preso en Managua. Ο άλλος είναι φυλακισμένος στη Μανάγουα. Condenado a 34 años de prisión. Καταδικασμένος σε 34 χρόνια φυλακής. Por traición a la patria. Για προδοσία για τη χώρα. Es Για decir, την πατρίδα. Son delitos estalinistas. Είναι εγκλήματα σταλινιστικά. Entonces los otros personajes también son personajes de la calle. Οπότε τα άλλα πρόσωπα είναι και αυτά πρόσωπα του δρόμου, κοινοί άνθρωποι. Son los acontecimientos que están narrados en la novela realmente ocurrieron. Αυτά που συμβαίνουν στο μυθιστόρημα πραγματικά υπήρξαν. En el año 2018. Το 2018. Y bueno, ¿cómo entro yo en la novela? Πώς μπαίνω εγώ στο μυθιστόρημα? Quizá de alguna manera yo soy un alter ego del inspector Dolores Morales. Ίσως είμαι το alter ego του inspector. Το επιθεωρητής. Mi personaje es un viejo guerrillero. Το πρόσωπό μου είναι ένας γέρος αντάρτης que participó en la guerrilla contra Somoza. που συμμετείχε στο Αντάρτικο ενάντια στον Σομόσα. Perdió una pierna en un combate. Έχασε σε μια μάχη ένα πόδι. Y luego se volvió un policía. Και μετά έγινε αστυνόμος. Y luego pasó a ser investigador privado. Και μετά έγινε όχι δημόσιος, ιδιωτικός αστυνομικός. Bueno, aparentemente no tiene nada que ver conmigo. Κατά τα φαινόμενα δεν έχουν να κάνει καθόλου με μένα.
Yo no combatí contra Somoza con las armas. Εγώ δεν πάλεψα το Σομόσα με τα όπλα. No perdí una pierna. Ούτε έχασα ένα πόδι. Nunca fui policía. Ούτε υπήρξα αστυνόμος. Nunca fui investigador privado. Ούτε επιθεωρητής ιδιωτικός. Pero compartimos Αλλά μοιραζόμαστε las mismas ilusiones τα ίδια όνειρα que la revolución abrió al triunfo. Που η Επανάσταση άνοιξε προς το θρίαμβο. Y hoy en día las mismas frustraciones Και σήμερα τις ίδιες απογοητεύσεις y la misma desilusión. Για τη frustración και desilusión en griego están muy cerca. Bueno, en español también, lo que pasa es que son un poco retóricos. ¿Sí? Sí, sí. Entonces, en eso nos parecemos. Σε αυτό μοιάζουμε. Να μιλήσω εγώ. Καλησπέρα σας. Είναι πολύ μεγάλη τιμή και ευχαριστώ πολύ τον Δήμαρχο για το Πνευματικό Κέντρο που μου έδωσε προσωπικά αυτή την ευκαιρία να συζητήσω με ένα σπουδαίο συγγραφέα και με ένα επαναστάτη πολιτικό. Σαν πρώην πολιτικός θα ήθελα να μιλήσουμε σε μια γλώσσα για την πολιτική. Είναι αλήθεια ότι αυτό το βιβλίο, παρότι είναι 600 σελίδες, όπως είπε και ο Ροβέρτος, το διαβάζεις πολύ γρήγορα, πολύ εύκολα, μπαίνεις πολύ γρήγορα μέσα στην ιστορία του, στον μύθο, διότι και η μεταφράστρια η Μαρία Πελεολόγου έχει κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Εδώ κύριε Ραμίρεζ, ήθελα να σας ρωτήσω το τούτο. Εσείς με την πένα σας, άλλοι με τα όπλα, οι παπάδες με την εκκλησία, όπως ο Ερνέστο Καθεδράλ που πέθανε πρόσφατα, 95 χρονών, ανατρέψατε μια δικτατορία η οποία ήταν όπως οι δικτατορίες στη Λατινική Αμερική. Μια σκληρή δικτατορία. Η δική σας επανάσταση τελικά, την οποία πρέπει να σας πω ότι ζούσαμε εμείς εκείνα τα χρόνια και περιμέναμε καθημερινά νέα από την εξέλιξή της. Είπατε και θριαμβολογήσατε και κάνατε και εκλογές και βγήκατε και κερδίσατε, γίνατε αντιπρόεδρος της κυβέρνησης Ορτέγκα. Κάνατε κάτι πολύ σπουδαίο. Καταπολεμήσατε τον αναλφαβητισμό. Δώσατε δηλαδή αυτό που λέμε εδώ στην Ελλάδα, την βάση της μάθησης μέσω των γραμμάτων. Αφού το πετύχατε αυτό, γιατί απέτυχε η επανάσταση σας? Να με τον κουράζει. Να απαντήσω. Έχω κι άλλα μετά. Creo que las revoluciones armadas, cuando triunfan, Οι ένοπλες επαναστάσεις όταν θριαμβεύουν, tienen una ambición demasiado grande, ¿no? Έχουν μια αποστολή πολύ μεγάλη. Que es cambiarlo todo. Είναι να τα αλλάξουν όλα.
no serían revoluciones si no fuera así. Επαναστάσεις αν δεν ήταν έτσι. El problema es que quienes toman las riendas Είναι ότι αυτοί που παίρνουν τα ηνία son quienes tienen las armas είναι αυτοί που έχουν τα όπλα. y siempre existe la tentación Και αν δεν υπάρχει ο πειρασμός de usar las armas para quedarse en el poder. να χρησιμοποιούν τα όπλα για να μείνουν στην κυβέρνηση. Ese es un riesgo de una revolución armada. Αυτός είναι ο κίνδυνος της ένοπλης επανάστασης. En 1990, Το 1990 el Frente Sandinista perdió las elecciones το μέτωπο, το σανδινιστικό μέτωπο έχασε τις εκλογές. Y entonces hubo en Nicaragua dos grandes momentos en su historia. Και τότε είχε δύο μεγάλες στιγμές στην ιστορία της Νικαράγουας. El triunfo de la revolución en 1979 της επανάστασης το 1979 y en 1990 και το 1990 que una revolución armada μια επανάσταση ένοπλη aceptara entregar el poder να δεχτεί, να παραδώσει την κυβέρνηση por medio de los votos. μέσω των καλπών. Eso fue irrepetible Αυτό είναι ανεπανάληπτο en la historia de América Latina. στην ιστορία της Λατινικής Αμερικής. Desgraciadamente, Δυστυχώς, cuando se abrieron las puertas de la democracia, όταν ανοίχτηκαν οι πόρτες της δημοκρατίας, y la democracia quiere decir que gobierna quien tenga más votos, και η δημοκρατία θα πει ότι κυβερνά αυτός που έχει περισσότερες ψήφους. Ortega no aceptó Ο Ορτέγα δεν το δέχτηκε. que esas son las reglas de la democracia. Αυτοί είναι οι κανόνες της δημοκρατίας. Y comenzó a desestabilizar a los gobiernos Και άρχισε να electos democráticamente αποσταθεροποιήσει τις κυβερνήσεις, τις δημοκρατικά εκλεγμένες, hasta que logró regresar al poder κατάφερε να γυρίσει στην εξουσία por una maniobra política. μέσω μιας μανιόβρας πολιτικής, forzando un pacto político para reformar la Constitución. Μια συμφωνία πολιτική para reformar la Constitución. Για να κάνει μια μεταρρύθμιση, αυτή είναι η παράδοση, του συντάγματος. Y como pensó que en el año 1990 había perdido el poder de manera injusta, και επειδή πίστεψε ότι το 1990 είχε χάσει την κυβέρνηση με άδικο τρόπο, pues se prometió no volverlo a entregar nunca. Υποσχέθηκε στον εαυτό του να μην το παραδώσει πια ποτέ. Y ahora ya tenemos una dictadura desde el 2006 hasta el día de hoy. Και τώρα πια έχουμε μια δικτατορία από το 2006 μέχρι σήμερα. Να συνεχίσουμε. Είναι αλήθεια ότι το βιβλίο σας είναι γραμμένο με πολύ πάθος. Έχει ολοζώντανες εικόνες, πολύχρωμες εικόνες και πολύ αίμα. Λέτε ότι κληθήκατε να το γράψετε εν θερμό. Ποιος σας κάλεσε να το γράψετε αυτό το βιβλίο εν θερμό μετά τον ξεσηκωμό των νέων το 2018? Εντάξει. ¿Quién lo llamó a escribir este libro así en un momento inesperado? Η συνείδησή σας ή η ολοκλήρωση της τριλογίας σας? La conciencia o las ganas de terminar la trilogía? Pues las dos cosas, ¿no? Και τα δύο πράγματα.
las dos cosas porque el año 2018 Το 2018, yo en el mes de abril τον Απρίλη, fue cuando yo recibí en Madrid el premio Cervantes de literatura τότε είναι που έλαβα το βραβείο Cervantes της λογοτεχνίας y en ese mismo momento comenzaron las matanzas en Nicaragua contra los jóvenes. και εκείνη τη στιγμή άρχισαν οι φόνοι προς τους φοιτητές στην Νικαράγουα. Y yo sentí que tenía un deber de conciencia, Αισθάνθηκα ότι είχα ένα χρέος συνείδησης, de no callar να μην σωπάσω frente a lo que estaba ocurriendo, μπροστά σε αυτά που συνέβαιναν, no como político, όχι σαν πολιτικός, sino como escritor. αλλά σαν συγγραφέας. Yo político dejé de ser en el año 1996. Εγώ έπαψα να είμαι πολιτικός το 1996. 96. En el 96, sí. 96. Sí. En el sentido que se entiende la política. Με την έννοια που καταλαβαίνει κανείς την πολιτική. Yo como escritor Σαν συγγραφέας, siempre he tenido una voz crítica, πάντα είχα μία κριτική φωνή. pero repito, no como político. Όχι σαν πολιτικό. Yo creo que hay dos clases de escritores. Υπάρχουν δύο είδους συγγραφέων. Un escritor puede escribir bien y callarse. Ένας συγγραφέας μπορεί να γράφει καλά και να σωπάσει. No lo hace mal escritor Δεν callarse. το κάνει κακός συγγραφέα αυτό, το να σωπαίνει. Pero yo creo que en mi caso un escritor tiene el deber cívico Ο συγγραφέας έχει ένα χρέος de no callarse, ως πολίτης να μην σωπάσει. sobre todo si Προφανώς la condición de escritor η υπόσταση σαν συγγραφέας le da un altavoz. του δίνει και ένα μεγάφωνο. Y es lo que yo hice entonces Έκανα. en el discurso al recibir el premio Cervantes. Στο λόγο μου όταν έλαβα το βραβείο Cervantes, Empecé hablando de la matanza en Nicaragua. ξεκίνησα μιλώντας για τη σφαγή. Y después me dediqué a escribir esta novela. Και μετά κάθισα και έγραψα αυτό το μυθιστόρημα. Ευχαριστώ πολύ. Όπως ανέφερε ο Ροβέρτος Γαλάνης προηγουμένως, χρησιμοποιείται πολλά ελληνικά ονόματα ή αρκετά, τέλος πάντων, και λέτε σε μια συνέντευξή σας ότι ο Ευρυπίδης μέσω της Ηλέκτρας του, όπως και ο Σέξπιρ και η Καινή Διαθήκη, σας οδηγούν σε κάποια συμπεράσματα. Λέτε λοιπόν ότι όταν οι Σαντινίστας ανέλαβαν την εξουσία, τους διέκρινε μία αλαζονία και νόμιζαν ότι μόνο ό,τι λένε αυτοί είναι σωστό. Ότι μόνο αυτοί είχαν δίκιο σε όλα. Στην αρχαία ελληνική τραγωδία, την οποία είμαι σίγουρος ότι κατέχετε, υπάρχει η Ύβρις και η Άτης. Η Ύβρις υπάρχει τώρα στη δικτατορία Ορτέγκα. Η Άτης δεν μπορεί να λειτουργήσει μέσα σε αυτόν τον λαό που εσείς μάθατε να διαβάζουν βιβλία. Η Άτης δεν μπορεί να λειτουργήσει μέσα σε αυτόν τον λαό
de ese pueblo που εσείς σαν επαναστάτες τον μάθατε να διαβάζει βιβλία. revolucionarios le enseñaron a leer libros. Libris es una enfermedad del poder, ¿no? Es una enfermedad del poder. Αρρώστια της εξουσίας. Τα λες ισπανικά. Τι ωραία! Είναι μια αρρώστια της εξουσίας. Yo pienso que esta novela Νομίζω ότι αυτό το μυθιστόρημα es una novela sobre el poder. είναι για την εξουσία. Είναι ένα μυθιστόρημα για την εξουσία. Tal como conocemos el poder desde el neolítico. Όπως γνωρίζουμε από το νεολιθική εποχή. Yo creo que tal como lo describe Sófocles, όπως το περιγράφει ο Σοφοκλής, o lo describe Eurípides, ή ο Ευρυπίδης, o lo describe Shakespeare. ο Shakespeare. Sí, el poder es igual cualquiera que sea la ideología. Είναι ίδια όποια και να είναι η ιδεολογία. Cuando se trata de retener de manera absoluta el poder. Όταν πρόκειται να κρατήσεις την εξουσία με απόλυτο τρόπο, Entonces el poder absoluto llama al crimen. Η απόλυτη εξουσία καλεί την κρίμα, ξέρω, όχι έγκλημα, έγκλημα, το έγκλημα. Como en la tragedia griega. Όπως και στην ελληνική τραγωδία. Por eso es que el personaje de la novela, Tongolele, al fin y al cabo, para mí es un personaje trágico. Tongolele είναι ένα τραγικό πρόσωπο. Porque al fin resulta víctima del propio poder que él defiende. Τελικά γίνεται θύμα του ίδιου της ίδιας της εξουσίας που υποστηρίζεται. Entonces, esta es una novela sobre Libris. Είναι ένα μυθιστόρημα για το Libris. Μου επιτρέπετε δεν είναι ερώτηση, απλά να πω ένα σχόλιο μάλλον σε αυτό που... είναι εντυπωσιακό, δεν ξέρω, αυτά που ακούω από τον κύριο Ραμίρες, αυτή είναι η πραγματική έννοια του δημοκράτη. Δηλαδή, ακούμε δεξιούς, αριστερούς, ακροδεξιούς, ακροαριστερούς. Όλοι αναφέρονται στον εαυτό τους και λένε είμαστε όλοι δημοκράτες. Δημοκράτες σημαίνει δημοκράτες, οι δε ρεπουμπλικάνοι, ξανά δημοκράτες. Πραγματικά, εάν είναι κάποιος που ο ορισμός του δημοκράτη είναι ο κύριος Ραμίρες, ο οποίος θεωρεί σημαντικό γεγονός όταν η επανάσταση την οποία υπηρέτησε χάνει την εξουσία με δημοκρατικές διαδικασίες από το αντίπαλο κόμμα. Είναι αυτό που ήθελα. Είναι εντυπωσιακό. No hay pregunta aquí. Pues solo un comentario. Gracias. Θα μιλήσετε, θέλετε. Μετά. Θα μας αντλήσεις πρώτα και μετά. Για να γυρίσω πάλι στο... Θέλω να γυρίσω στο... Να πω άλλο ένα. Ναι. Κύριε Σομόζα, Está bromeando. Κύριε Ραμίρες, μιλάτε για την ηθική της πολιτικής. Τα παιδιά που ξεσηκώθηκαν το 2018 και που εσείς τους είχατε δώσει δικαίωμα ψήφου στα 16, δεν μπόρεσαν να πείσουν την κοινωνία να ανατρέψει τον Ορτέγκα. Και ήταν άοπλα όπως και τα δικά μας στο Πολυτεχνείο. Εμείς λέμε ότι αυτή η εξέγερση ήταν η αρχή να φύγει η δικτατορία η δικιά μας.
para nosotros era el momento, el comienzo para derrocar la dictadura que hubo aquí. Επειδή τα παιδιά Como los estudiantes τραγουδούσαν cantaban ότι τον εθνικό ύμνο, el himno nacional. ότι στη γη σου δεν ηχεί πια ήχος κανονιού. A ver, ¿cómo dice? ¿Os hijos por ley? ¿Sí? Sí, dice, como dicen el himno nacional de Nicaragua, por ley, ¿cómo dice? Δεν ηχεί πια ο ήχος κανονιού. Ya no suena no ruge la voz del cañón. La ruge Ναι, la voz del και cañón. δεν κυλιδώνει το αίμα των αδελφών, τη δείχνουν η σημαία μας. Sí, está diciendo los versos del... Υπάρχει λοιπόν ελπίδα μέσω αυτών των νέων που τραγουδούν αυτόν τον ύμνο esperanza a través de estos για μια chicos αλλαγή στην Νικαράγουα. que cantan el himno nacional para un cambio en Nicaragua. Sí, por supuesto. Yo creo que en el año 2018 Το 2018 no se trató de una derrota, δεν ήταν de una aspiración democrática, δεν ήταν μιας φιλοδοξίας δημοκρατικής, sino de un giro muy importante en la historia de Nicaragua y de América Latina, μιας τροφής της πολιτικής στην Νικαράγουα και στην Λατινική Αμερική. que es probar cambiar un régimen sin el uso de las armas. Που είναι να δοκιμάσουμε, να προσπαθήσουμε να ανατρέψουμε μια δικτατορία, ένα καθεστώς δικτατορικό χωρίς όπλο. Y esto es lo más difícil. Και αυτό είναι το πιο δύσκολο. Y esto quizás solamente se verá en el futuro como un ejemplo Και αυτό μόνο στο μέλλον θα ειδωθεί σαν ένα παράδειγμα de un intento moral μιας ηθικής προσπάθειας contra un régimen, ενάντια σε ένα καθεστώς un régimen muy despiadado. πολύ ανελαίητο καθεστώς. Cuando las luchas contra la dictadura en Ucrania hace 20 años, στην Ουκρανία, όταν στις πάλες στην Ουκρανία, sí, 20 años creo, 20 χρόνια λέει περίπου, los estudiantes se enfrentaron a los policías desarmados. Βρεθήκαν μπροστά desarmados χωρίς όπλα. Y los policías botaron los escudos και οι αστυνόμοι πετάξανε τα ¿cómo se llaman αυτά? Όχι αυτά που ασπίδες, τις ασπίδες. Y se abrazaron con los estudiantes. Και αγκαλιάστηκαν με τους φοιτητές. En Nicaragua no ocurrió eso. Στην Νικαράγουα δεν συνέβη αυτό. Detrás de las líneas de policía estaban los paramilitares. Πίσω από τις γραμμές των disparando των αστυνομικών ήταν οι παραστρατιωτικοί που πυροβολούσαν. Disparando con fusiles rusos. Με δουφέκια, με ρώσικα δουφέκια. De francotiradores. Ελεύθεροι σκοπευτές. Esa fue una prueba. Αυτό ήταν δοκιμασία. No se trataba de la policía de Ucrania. Δεν πρόκειται για την αστυνομία της Ουκρανίας. Se trataba de la República Islámica. Πρόκειται για την δημοκρατία την Ισλαμική. Esa es la diferencia, ¿no? Αυτή είναι η διαφορά. Es la violencia despiadada de alguien. Η ανελαίτη βία. No de una policía sensible al abrazo de los estudiantes. Δεν είναι μια αστυνομία ευαίσθητη στις αγκαλιές των φοιτητών. Contra eso es lo que hay que luchar. Ενάντια σε αυτό πρέπει να παλέψουμε. Ο θάνατος,
Ο θάνατος που είναι παρόν από τις πρώτες γραμμές στο μυθιστόρημα του κυρίου Ραμίρες. La muerte que está presente desde el principio de la novela. Από το θάνατο του χρυσού γάτου. Desde la muerte del gato de oro. Και αν η ζωή βρίσκεται σε πρώτο πλάνο, οι συζητήσεις ανθρώπων καθημερινών, της βιοπάλης, μικροεπαγγελματίες, που ζουν με τα οικόσιτα ζωάκια τους, τις κατσίκες, τις κότες, τους γαϊδάρους τους, στο φόντο που όλο και πλησιάζει είναι η σκληρή βία που κάποια στιγμή ξεχυλίζει τις σελίδες. Cada vez más a través de las páginas. Έχετε χαρακτηρίσει το βιβλίο αυτό το οποίο συζητάμε αστυνομικό μυθιστόρημα. Εγώ νόμιζα ότι διαβάζω ένα πολιτικό μυθιστόρημα. Ποια είναι η σχέση του αστυνομικού και του πολιτικού μυθιστορήματος στη λατινοαμερικανική λογοτεχνία? Bueno, la novela policíaca, tal como se conoce tradicionalmente, το αστυνομικό μυθιστόρημα όπως γνωρίζετε συνήθως, la novela europea o la novela το ευρωπαϊκό μυθιστόρημα, norteamericana incluso, το βόρειο-αμερικανικό, parte de algunas reglas ξεκινάει από κάποιους κανόνες que no cambian nunca. που δεν αλλάζουν. El respeto a la ley, ο σεβασμός στον νόμο, la imparcialidad de los jueces, την αμεροληψία των δικαστών, fiscales que no son corruptos, που δεν είναι διεφθαρμένοι, policías que respetan los términos judiciales, τους όρους τους δικαστικούς, el derecho que tiene un reo a ser interrogado en presencia de su abogado, να δικαστείς μπροστά στο δικηγόρο του, el derecho de ser puesto en libertad si no se le hacen imputaciones. Imputaciones. Pero la frase entera. El derecho a ser puesto en libertad si no es imputado. Το δικαίωμα να τον αφήσουν ελεύθερο αν δεν έχει κατηγορηθεί. En América Latina eso es pura ficción. Στη Λατινική Αμερική αυτό είναι σκέτη φαντασία. Entonces partimos de una base totalmente contraria. Ξεκινάμε από μια βάση εντελώς αντίθετη. No se respeta la ley. Δεν σεβόμαστε τον νόμο, δεν σέβονται τον νόμο. Los jueces son corruptos. Οι δικαστές είναι διεφθαρμένοι. Los fiscales obedecen al poder político. Οι δικαστές υπακούν την εξουσία την πολιτική. A un reo se le saca la declaración de cualquier manera. Σε ένα φυλακισμένο του βγάζουν την ομολόγηση όπως με όποιον τρόπο καταφέρουν. La tortura es común. Το βασανιστήριο είναι συνηθισμένο. Puede ser que un reo aparezca en manos de los narcotraficantes. Μπορεί ένας φυλακισμένος να βρεθεί στα χέρια των εμπόρων ναρκωτικών. O muerto en una zanja, ¿no? Ή πεθαμένος σε έναν δρόμο. Por eso es que la novela policíaca Γι' αυτό το αστυνομικό parece novela política. Δεν είναι. Por eso es que la novela policíaca parece novela Γι' política. αυτό μοιάζει με πολιτικό μυθιστόρημα. Porque la realidad es totalmente diferente. Γιατί η πραγματικότητα είναι εντελώς διαφορετική. La realidad es política. Η πραγματικότητα είναι πολιτική. Si yo escribiera novelas que no obedecieran a esa realidad, αν εγώ έγραφα μυθιστορήματα που δεν υπακούαν σε αυτή την πραγματικότητα, serían historias de marcianos. θα ήταν ιστορίες αριανών. Να ρωτήσω κάτι.
Τι είναι τα δέντρα της ζωής? ¿Qué son los árboles? Dice, pregunta, de la vida. De la vida, bueno. Sí. Lástima que no tenemos un proyector aquí. Κρίμα που δεν έχουμε ένα προτζέκτορα. Los árboles de la vida son unas estructuras de metal Είναι κάτι εγκαταστάσεις από μέταλλο que están por toda la ciudad de Managua, που είναι σε όλη την πόλη της Μανάγουας, pintados de βαμμένα unos colores muy extravagantes με κάτι έξαλα χρώματα y que se iluminan de noche. που φωτίζονται τη νύχτα. Y estos árboles son una creación de la vicepresidenta y primera dama Και αυτά είναι μια δημιουργία της αντιπρόεδρος και της πρώτης κυρίας. porque tienen un poder mágico. Γιατί έχουν μια δύναμη μαγική. La protegen contra el mal de ojo. Τους προστατεύουν ενάντια στο μάτι. Στο μάτι. Pero no solo eso, en las reuniones del gobierno Όχι μόνο αυτό, αλλά στις συναντήσεις της κυβέρνησης está pintada en la pared la mano de Fátima, είναι βαμμένη στο δρόμο, ζωγραφισμένη το χέρι της Φατμέ, que es la mano abierta con un ojo. που είναι το χέρι ανοιχτό με ένα μάτι. Y en las reuniones de los ministros Και όταν συγκεντρώνονται οι υπουργοί, se sientan alrededor de un círculo κάθονται γύρω σε έναν κύκλο. y en medio hay una estrella de 5 picos. Στη μέση υπάρχει ένα αστέρι με 5 μύτες. Esto no es mi imaginación, Δεν είναι φαντασία μου, δεν είναι es la realidad. είναι η πραγματικότητα. Cuando pasa a las páginas de una novela parece mentira. Όταν περνάει στις σελίδες ενός μυθιστορήματος φαίνεται σαν ψέμα. Εγώ έτσι νόμιζα πάντως. Ναι. Πραγματικά νόμιζα ότι δεν υπάρχουν. Υπάρχουν αυτά. Ήθελα να διαβάσω ένα κομμάτι έτσι, για να τιμήσουμε και τον συγγραφέα που αναφέρεται και στα δέντρα της ζωής. Διαβάζω λοιπόν. Ο Τογκολέλε βρίσκει ένα κενό στη διπλανή ουρά και κάνοντας ένα βιαστικό ελιγμό αλλάζει λωρίδα. Οδηγούσε ένα αυτοκίνητο. Εσύ ξέρεις σε τι χρησιμεύουν τα δέντρα της ζωής, Πεδρίτο? Για να καίμε ρεύμα. Τραβάνε την ενέργεια 20 σπιτιών μαζί όταν ανάβουν. Αυτό ισχυρίζεται η προπαγάνδα, λέει αυτός. Η προπαγάνδα της δεξιάς. Στην πραγματικότητα είναι μια προστατευτική ασπίδα απέναντι στα τερτύπια του εχθρού, γιατί το μαγνητικό τους πεδίο ακυρώνει κάθε ολέθεια και καταστροφική δύναμη. Ακριβώς τα παραμύθια που αραδιάζουν οι δικτατορίες όποτε αυτές εκφράζουν. Sí, dice exactamente como las historias que expresan las dictaduras cuando existen. Και λέει ο άλλος, είναι ένας άλλος τρόπος να εξουδετερωθούν οι δυνάμεις του Κονγκ Κονγκ, του μεγάλου Κινέζου δαίμονα. Δηλαδή παίζουνε με τις συνειδήσεις του κόσμου που ουσιαστικά πληρώνει και το ρεύμα. Conciencia de la gente que finalmente son los que pagan la corriente eléctrica. Μήπως να, δεν ξέρω, μήπως νομίζω υπάρχουν ερωτήσεις, νομίζω και από το... Μπορείς να διευθύνεις. Όχι εγώ, η κυρία. Εσείς. Κώστα, θέλεις κάτι εσύ? Que ahora pasemos a las preguntas que cree que existen. Sí, perfecto. Ο Κώστας έχει επισκεφθεί την Νικαράγουα και όλη τη Λατινική Αμερική και έχει πολλές ερωτήσεις. Que Costas tiene muchas preguntas porque ha ido a Nicaragua y he estado allí, pero no tengo ninguna pregunta. Muy bien. ¿Así? Έχουμε? Finalmente sí. Pero δεν ακούω καλά. Μετά θα το πω εγώ. Είμαι και λίγο κουφή. Έλα εδώ. Μπράβο. Δύο ερωτησούλες, δύο ερωτήσεις. Φράση. Η πρώτη έχει να κάνει με την ιστορική περίοδο των Σαντινίστας. Con la época de los sandinistas. Τι νομίζει ο κύριος Ραμίρες? ¿Qué cree el señor Ramírez?
ότι δεν έκανε η κυβέρνηση των Σαντινίστας στην επαναστατική της περίοδο 78-90. Que no hizo el gobierno Τι θα μπορούσε δηλαδή να κάνει en esa época? ¿Qué podía hacer que no hizo? Έχοντας βέβαια όλοι υπόψη μας και το ασφικτικό πλαίσιο μέσα στο οποίο δρούσε η τότε κυβέρνηση με τις εξωτερικές πιέσεις που δεχόταν από τις ΗΠΑ. Teniendo todas esas presiones exteriores. ¿Qué es lo que no hizo? Es una situación muy compleja la década de los 80 en Nicaragua, ¿no? Είναι μια πολύ περίπλοκη εποχή, η δεκαετία των 80. Y lo que se debió haber hecho, repito, se hizo en 1990. Επαναλαμβάνω, έγινε το 90. Que fue ir a unas elecciones Δηλαδή να πάμε σε εκλογές y reconocer que había un ganador que no. Ότι υπήρχε κάποιος που κέρδιζε. Eso me parece que es lo más importante. Ναι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Εννοούσε κυρίως τι μέτρα θα μπορούσε να πάρει για το λαό, αυτό εννοούσε. Δηλαδή, πώς θα μπορούσε να κάνει τη ζωή του λαού καλύτερη. ¿Qué podía haber hecho para mejorar la vida de la gente que no hizo? Lo que pasa es que se dio una guerra que duró casi toda la década. Που διήρκησε όλη τη δεκαετία. Una guerra civil. Ένας εμφύλιος πόλεμος. Y todo lo que la revolución empezó a hacer, ό,τι κατάφερε η Επανάσταση que να fue la alfabetización, είναι αλφαβητισμός, la educación, la salud, η παιδεία και η υγεία, no siguió adelante por la guerra, ¿no? Δεν μπορούσε να συνεχίσει παραπάνω λόγω πολέμου. El país se destruyó totalmente. Η χώρα καταστράφηκε παντελώς. Σε σχέση με την σημερινή κατάσταση, όχι μόνο στην Νικαράγουα, αλλά σε όλη τη Λατινική Αμερική, γιατί βλέπουμε ακόμα και σήμερα, όπως και στην Νικαράγουα και σε άλλες χώρες, vemos que en Nicaragua y como en otros países να υπάρχουν πάλι παρεμβάσεις intromisiones, injerencias extranjeras. Νομίζει λοιπόν ο κύριος Ραμίρες ότι είναι δυνατό, ότι είναι εφικτό για μια χώρα της Λατινικής Αμερικής να είναι σήμερα κυρίαρχη και ανεξάρτητη? Pues para un país tan pequeño como Nicaragua es muy difícil. Yo creo que los grandes intentos de la historia han sido ese, ¿no? Defender la soberanía del país. Tradicionalmente frente a Estados Unidos. Hoy en día los Estados Unidos no es relevante en Nicaragua. Para Estados Unidos Nicaragua no tiene ninguna importancia ahora estratégica. Ahora no demuestra Estados Unidos ningún interés por un país como Nicaragua, ¿no? El interés lo demuestra Rusia. Το ενδιαφέρον το δείχνει τώρα, αυτή την εποχή, η Ρωσία. China. Η Κίνα. Irán. Το Ιράν. Acaba de estar en Nicaragua el presidente de Irán, una visita oficial. Επίσημη επίσκεψη ο πρόεδρος του Ιράν. El presidente de Irán no estuvo en México, no estuvo en Chile, no estuvo en Colombia, no estuvo en Argentina, estuvo en Nicaragua. Igual pasa con Rusia, ¿no? Uno de los pocos países que Putin ha visitado es Nicaragua.
μία από τις λίγες χώρες που έχει επισκεφτεί ο Πούτιν είναι η Νικαράγουα. El canciller de Rusia ha estado 3 veces en Nicaragua en los últimos 2 años. Της Ρωσίας έχει πάει 2 veces. 3 veces en los últimos 2 años, sí. Σε 2 χρόνια. Esa es la situación internacional hoy día. Αυτή είναι η διεθνής κατάσταση αυτή την εποχή. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ απλώς. Ελπίζω να αισθάνεστε στην Ελλάδα όσο άνετα αισθανόμαστε εμείς οι Έλληνες όταν επισκεφτόμαστε τη Νικαράγουα. Que se sienta aquí tan bien como cuando nosotros vamos a Nicaragua. Muchas gracias. Ya, eso así es, así me siento, ¿no? Muy bien. Puedes venir aquí. Sí. Y yo la digo en griego. Ella lo va a decir en español y yo lo digo en griego. Yo como latinoamericana Σαν Latinoamericana. Sabemos σαν Latinoamericana θέλω να κάνω μια ερώτηση. Sabemos el rol de Kissinger en las dictaduras latinoamericanas. Ξέρουμε το ρόλο του Kissinger στις δικτατορίες της Λατινικής Αμερικής. Quiero preguntarle el rol que ha tenido Kissinger con todo lo que ha pasado en, bueno, como sabemos, en Uruguay, Argentina, Chile, todo. Θέλω να ρωτήσω το ρόλο που είχε ο Kissinger en Nicaragua. Στην Νικαράγουα. Esa es la primera pregunta. Αυτή είναι η πρώτη ερώτηση. Y después είναι το χώρο της λογοτεχνίας del mundo La de la segunda literatura. tiene que ver con la literatura. Έχει να κάνει με τη λογοτεχνία. Te confundí, perdón. Refiriéndonos al canon, αναφερόμενοι στο canon, digamos, Roa Basto, Alejo Carpentier, García Márquez y Mario Vargas Llosa, τους συγγραφείς τους Λατινοαμερικανούς, del boom, του κινήματος του boom. ¿Cuál de ellos ha tenido mayor influencia en su Ποιος από αυτούς είχε περισσότερη επιρροή σε εσάς? Interesante. Sí, muchas gracias. Bueno, la historia de Kissinger, que cumplió 100 años. Η ιστορία του Kissinger που έκλεισε τώρα τα 100 La historia de Kissinger con Nicaragua es nula, ¿no? Durante los gobiernos de Nixon, Estados Unidos sostenía a Somoza. Somoza no era Estados Unidos apoyaba a Somoza, Nixon. Ο Nixon στήριζε το Somoza. De manera que el papel de Kissinger en Nicaragua fue irrelevante. Para Kissinger Centroamérica no existía. Για τον Kissinger η Κεντρική Αμερική δεν υπήρχε. Si uno lee las reflexiones de Kissinger, geopolíticas, τις σκέψεις του. Η σχέση, το σημαντικό για αυτόν ήταν βόρεια-βόρεια και όχι βόρεια-νότια. Con la excepción del gobierno de Allende en Chile, que της κυβέρνησης του Allende στη Χιλή. Acaban de revelarse las conversaciones de Kissinger con Μόλις Pinochet. ανακαλύφθηκαν οι συζητήσεις του Kissinger con Pinochet. Με τον Pinochet στη Χιλή, ο δικτάτορας. Ahora, en cuanto a mi deuda con la literatura latinoamericana, το χρέος μου με τη λατινοαμερικάνικη λογοτεχνία, pues tengo una deuda con todos los que usted ha mencionado, los escritores. Έχω ένα χρέος με όλους αυτούς που αναφέρατε εσείς. Pero en esa lista falta uno muy importante, Αλλά σε αυτή τη λίστα λείπει ένας πάρα πολύ σημαντικός. que es Juan Rulfo. Juan Rulfo. Sí. Ο Juan Rulfo είναι Μεξικανός συγγραφέας. ¿Alguien más? ¿Alguien más? Από εμάς, ναι. Αν θέλει Εσείς, κάτι να ναι. μας πει,
Εγώ θα ευχαριστήσω και οι συνομιλητές μου. Θα ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την τιμή, για την... Él dice que si quieres decir algo, tú. No, darle las gracias a todos por su presencia. Yo me siento muy, no sé, conmovido de que haya tantas personas aquí que han venido a escucharme. Muchas gracias por su presencia. Muchas gracias. Y gracias a todos los de la mesa. Gracias, Pater. Muchas gracias, señor alcalde. Dice que, pero nos dijo una mentira. Δήλωσε πρώην πολιτικός. Dijo usted que es ex político. Το πόνημά του αυτό παράγει πολιτική. Αυτό καταλάβαμε. Dice, el libro es política. Sí, ya lo dije. Yo soy un politicón. Γι' αυτό σας ευχαριστούμε. Y dice, y por eso le agradecemos. Muchas gracias. Por su lucha por la democracia. Gracias, muchas gracias. Gracias, muy amable. Gracias, gracias. Muchas gracias. Κυρίες και κύριοι, για περισσότερα βίντεο γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.